Ναι. Καλημέρα και χαιρετίζουμε τη μεγάλη κινητοποίηση στην Αθήνα. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη μια διαδήλωση στη γέφυρα του Νόβισα, ένα σημείο σύμβολο για τον αγώνα, για την αντίσταση που έδωσε ο λαός της Ιουγκοσλαβίας ενάντια στους εγκληματικούς βομβαρδισμούς του ΝΑΤΟ. Σήμερα διαδηλώνουμε και γιατί είναι μια μαύρη επέτειος και μια επέτειος που έχει επικαιρότητα, γιατί βρισκόμαστε εκτεθειμένοι μπροστά σε μεγάλους κινδύνους. Εντείνεται η επιθετικότητα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Βρίσκονται σε εξέλιξη μεγάλα πολεμικά μέτωπα. Συνεχίζεται η γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού. Άρα είναι πιο επίκαιρη από ποτέ η επέτειος των 25 χρόνων από τους βομβαρδισμούς στη Ιουγκοσλαβία. Οι Έλληνες εργαζόμενοι, ο ελληνικός λαός, όπως έδειξε και τότε την αλληλεγγύη του στον λαό της Ιουγκοσλαβίας, με μεγάλες μαζικές συγκεντρώσεις, με μπλόκα, με σταμάτημα τρένων, πρέπει και τώρα να δυναμώσει τον αγώνα του, να δυναμώσει την πάλη του ενάντια στα σχέδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, ενάντια στην επιθετικότητά τους, όχι μόνο για να εκφράσει την αλληλεγγύη του, αλλά και για να πετύχει να σταματήσει η βαθιά εμπλοκή της χώρας. Που μας βάζει εμάς όλο και μεγαλύτερους κινδύνους και τον ελληνικό λαό. Πρέπει επιτέλους να συνεχίσουμε σταθερά, αταλάντευτα, προκειμένου να σταματήσουμε να σκοτώνονται οι λαοί και απαφέτει το φαΐ.